Δημιουργία και διαμόρφωση μαθήματος. Γράφουμε το όνομα που επιθυμούμε για το μάθημα και επιλέγουμε δημιουργία. Αφού επιλέξουμε κάποιο έτοιμο πρότυπο που προσφέρει το εργαλείο, πλέον έχουμε δημιουργήσει το νέο μας μάθημα. Επίπεδο Α. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να προσθέσουμε οποιοδήποτε είδος οθόνη βασικού τύπου, κάποια οθόνη αξιολόγησης ή κάποια προηγμένη οθόνη, μια νέα ομάδα ή ένα σενάριο. Ακόμα μπορούμε να εισάγουμε κάποια PowerPoint ή να επεξεργαστούμε το γλωσσάρι. Αριστερά της οθόνης έχουμε το Course Outline. Εδώ παρουσιάζεται η δομή του μαθήματος και η σειρά που θα εμφανίζονται οι οθόνες. Το επίπεδο Β αφορά τη διαμόρφωση του μαθήματος. Εκεί μπορούμε να εισάγουμε κάποιο όνομα, το σκορ που απαιτείται για να ολοκληρωθεί με επιτυχία το μάθημα από τον εκπαιδευόμενο. Μπορούμε να του δώσουμε κάποιο χρόνο για να ολοκληρώσει τη δραστηριότητα, αλλιώς να εμφανίζεται μια άλλη οθόνη σε περίπτωση που τον ξεπεράσει. Μπορούμε ακόμα να επιλέξουμε κάποιο θέμα για να δώσουμε ένα ιδιαίτερο ήχος στο έκαστοτε μάθημά μας. Μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που παρουσιάζεται ο χάρτης του μαθήματος από δενδροειδή σε συριακή μορφή. Μπορούμε ακόμα να αποθηκεύσουμε μια ολόκληρη ομάδα στη βιβλιοθήκη. Μπορούμε να μετατρέψουμε το μάθημά μας σε HTML5 ή Flash για τα διάφορα προγράμματα περιήγησης. Μπορούμε να ορίσουμε αρχική οθόνη σε μια σελίδα. Έτσι, κάθε φορά που ο χρήστης επιλέγει το εικονίδιο θα μεταφέρεται σε αυτήν. Από την άλλη μεριά μπορούμε να δώσουμε μια περιγραφή. Αυτή μπορεί να είναι για την ομάδα που απευθύνεται, τα στοιχεία που περιέχει, οποιαδήποτε άλλη σημαντική πληροφορία θέλουμε να επισημάνουμε. Εδώ μπορούμε να ορίσουμε σε τι μορφή μπορούμε να εξάγουμε το μάθημά μας, σε SCORM 2004 ή SCORM 1,2. Μπορούμε να κάνουμε όλες τις ομάδες του πρώτου επίπεδου του μαθήματός μας να είναι ξεχωριστά SCORM-linked. Τέλος, μπορούμε να εισάγουμε το έγγραφο σχεδιασμού του μαθήματος για μελλοντική χρήση. Υπάρχουν επιπλέον 3 κουμπιά για την επεξεργασία του μαθήματος. Αυτά είναι η προεπισκόπηση, η αποθήκευση και η διαγραφή του. Οι άλλες 2 επιλογές κατά την είσοδο στο σύστημα είναι η επεξεργασία ενός ήδη υπάρχοντος μαθήματος, η προεπισκόπησή του, η εξαγωγή του, μπορούμε να το διαγράψουμε, όπου για την ασφάλειά μας το σύστημα μας ζητά να πληκτρολογήσουμε τη λέξη delete, ή να το αντιγράψουμε. Επιπρόσθετα, το εργαλείο μας προσφέρει τη δυνατότητα να εισάγουμε ένα μάθημα που έχουμε ήδη δημιουργήσει στο MyUndutu. Η διαδικασία είναι λίγο χρονοβόρα. Έχουμε 2 επιλογές που μπορούμε να εξάγουμε το μάθημα που σχεδιάσαμε. Αυτή είναι ή να το δημοσιεύσουμε ή να το εξάγουμε. Η προεπισκόπηση είναι μια δωρεάν έκδοση του μαθήματος. Παρουσιάζεται το μάθημα με τον τρόπο που θα εμφανίζεται στον εκπαιδευόμενο, αλλά με υδατογραφήματα. Με αυτή την επιλογή μπορούμε να διαμοιραστούμε το μάθημα με τους εκπαιδευόμενους και να δοκιμάσουμε να πάρουμε την επιθυμητή ανατροφοδότηση, για να προσφέρουμε στο μάθημά μας την ανάλογη βελτίωση και τη υλοποίησή του, μέχρι να το βάλουμε στο ανάλογο host. Επιλέγοντας προεπισκόπηση θα μας εμφανιστεί το URL της σελίδας, που επιλέγοντάς το μπορούμε να δούμε το μάθημά μας. Αυτή η διαδικασία θα διαρκέσει μερικά λεπτά. Τα μέλη Guru δίνει τη δυνατότητα να δημοσιεύσουν απευθείας στο σερβερ της εταιρείας το μάθημα που έχουν δημιουργήσει. Τα μέλη αυτά έχουν περισσότερες δυνατότητες από τους απλούς χρήστες, αλλά υπάρχει κάποιο κόστος το οποίο αναλύεται αργότερα.
Επιπλέον, το MyUndutu παρέχει τη δυνατότητα στους χρήστες του να δημοσιεύσει και να παρακολουθεί το μάθημά του και στο Facebook εντελώς δωρεάν, αφού η εφαρμογή Facebook LMS είναι σε beta. Το μόνο που χρειάζεται είναι η προσθήκη του Undutu Teach και Undutu Learn, που είναι εφαρμογές στο Facebook. Από την άλλη μεριά μπορούμε να εξάγουμε το μάθημά μας σε ένα αρχείο zip. Με αυτή την επιλογή δεν υπάρχει κανένα όριο. Μπορούμε πλέον αυτό το αρχείο να το δημοσιεύσουμε στο δικό μας web server, LMS, LCMS ή CMS ή απλά από την υπολογιστή μας. Μπορεί να γίνει ο διαμοιρασμός του μέσω CD ή memory stick ή οποιαδήποτε άλλη συσκευή αποθήκευσης. Μπορούμε να εισάγουμε ξανά το αρχείο στο MyUndutu για να το επεξεργαστούμε από την αρχή. Κάτω αριστερά εμφανίζεται το όνομα του μαθήματος καθώς και ο αριθμός των σελίδων που δημιουργήθηκε.